Έλα γαμώ το Παναγίο σου γαμώ. Να σου πω ρε μαλάκα. Έβρισες το μάνα του φίλου μου στην καμίσα, έβρισες το μάνα του φίλου μου. Σαν τσισιαμότα, στην καμίσα σε στιανέξε μου νόβαλα, πού είσαι ρε μουνί, τσισιαμότα. Γαμώ την Ελλάδα γαμώ. Τι άρε κορεζέμψε να μου τη μάνα σου. Γαμώ το σπίτι στο αρχίδι, τη τσισιαμότα, μου πήρα νάνα. Να κότα μαλάκα. Γαμώ το μάνα του γαμώ. Το πατέρα του όλο το σόι μαλάκα. Κότα από κοτόπουλο. Γαϊτιδάκο μαλάκα και έτσι πού είσαι να σου γαμίσω. Πού είσαι ρε. Κότα μαλάκα. Πες πού είσαι ρε μαλάκα κοτόπουλο, πες πού είσαι να έρθουμε. Ναι μαλάκα κύριε, ναι. Άκουσα και έτσι μαλάκα. Γαμίσω το δίκαιο να νέγα μου το μήνες του γαμώ. Τι γαμώ το γαμωπείο από την ώρα. Μου λέω ότι να νου πούς πια λεπτείο. Έλα, κι εγώ, μην υπάρχει.